Ας πούμε υπάρχει κόσμος που τον βλέπει, κάντε ένα βίντεο αίτηση και θα τα δούμε. Μα κάνετε και εσείς Minecraft YouTube εννοείται και θέλετε να του δώσετε μια ευκαιρία να μπείτε στο σερβερ, γιατί όχι. Κάντε πρόταση, γιατί όχι. Θέλουμε να βάλουμε και άλλο κόσμο, δεν έχουμε θέμα. Αυτός είμαι εγώ, Θέμος Άλεξ, 6 άδεια. Αυτή είναι η αίτησή μου για να μπω σε Hardcore SMP. Μπορεί να μην ξέρω να παίζω πολύ PvP και να κάνω redstone πράγματα, αλλά ξέρω λίγο build. Μπορεί να έχω να κάνω πολύ καιρό Minecraft content, αλλά πιστεύω αν μου δώσετε αυτή την ευκαιρία να μπω στον server, θα αρχίσω να ξανακάνω content Minecraft καθημερινά μαζί σας. Παρακολουθώ εσάς τους τρεις creators που έχετε δώσει όλο αυτό το πόνο για αυτόν τον server και όλη αυτή τη δουλειά. Κοιτάξτε. Επίσης πιστεύω ότι γενικότερα δεν πάει να πει ρόλο αν δεν ξέρεις να παίζεις και όλα αυτά. Πάει να πει ρόλο να περνάς καλά μαζί τους άλλους. Αν δείτε αυτό το βίντεο, ευχαριστώ που σπαταλήσατε λίγο χρόνο. Ευχαριστώ όλους.